Το πέταξε ρε. Πετάει στα αλήθεια. Ρε, αυτό πάει σφαίρα. Χαμηλή πτήση, πάμε χαμηλή πτήση. Πάμε χαμηλή πτήση. Ω, με σημάδεψε. Αλέξανδρε, μου μιλάς? είσαι ο καλύτερος. Είσαι ο πρώτος που μου κάνεις εντύπωση. Απάνω μου, έλα. Έπεσα. Με έφτιαξες. Δώσε μια χαμηλή πτήση, Έχεις ψυχή, ρε. Τι φοβάσαι μην το σπάσεις. Δώσε μια χαμηλή πτήση, ρε. Ο κόκκινος βαρώνος είσαι εσύ, ρε φίλε. Μπορώ να έρθω τώρα από την τράπα χρούπα και ό,τι πετάει να το εκτελώ. Θα κάνεις μια χαμηλή πτήση ή να το κλείσεις το γάμο βίντεο. Εγώ θα έλεγα να το κλείσεις. Δώσε μια χαμηλή, ρε. Τι μαλάκας είναι, ρε. Κοίτα, φταρνίστηκε ο άλλος. Τραβάω βίντεο σοβαρό και φταρνίστηκε ο άλλος. Τι είναι αυτά, ρε. Εδώ, χαμηλά, εδώ. Κοίτα, φοβάται, ρε. Παιδιά, καύσιμα θυμηθήκαμε να βάλουμε ή με ένα θυμάκι πάει. Τράβηξα, ρε. Εδώ στο διάδρομο φέρτο. Μπορεί να μην είναι τόσο απλό το λες. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ. Μπράβο! Κι άλλο! Εδώ είναι στο διάδρομο μια χαμηλή, ρε. Εντάξει, στα 5 μέτρα. Άντε, καλά. Δώσε γκάζια.